Από χθες ισχύει ο μειωμένος ΦΠΑ σε βασικά αγαθά και υπηρεσίες. Και στη Μεσσηνιακή Πρωτεύουσα οι πολίτες είδαν διαφορά σήμερα στις αγορές και στα ψώνια τους στο σούπερ μάρκετ. Η μείωση του ΦΠΑ από 24% σε 13% εφαρμόζεται σε βασικά είδη διατροφής, καθώς και στο ρεύμα και το φυσικό αέριο. Οπωσδήποτε κάθε αλλαγή η οποία προσφέρει στον απλό πολίτη κάτι είναι θετικό. Ναι, υψηλό είναι. Πρέπει να γίνουν αλλαγές. Πρέπει να μειωθεί βέβαια. Οι καταναλωτές θα πρέπει να έχουν υπόψη τους ότι παραμένουν στους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ 13% βασικά αγαθά όπως ψωμί, γάλα, κρέας, ψάρια, ελαιόλαδο, τυριά, ζυμαρικά, άλευρα, δημητριακά, λαχανικά, ίδρευση, ζώντα ζώα και είδη για εξυπηρέτηση ατόμων με ειδικές ανάγκες. Οι πολίτες της Καλαμάτας δήλωσαν ότι αναμένουν και άλλες επωφελείς ρυθμίσεις από την κυβέρνηση. Εκείνο που είναι, πιο χρήσης είναι αυτό που παίρνει κάποιος όταν καθίσει κάπου. Είτε αυτό λέγεται εστιατόριο, είτε αυτό λέγεται καφέ. Όταν εκεί το έχει 24%, τώρα το να πάω τώρα εδώ πέρα και να πάρω ένα τσάι και να μου κρατήσει 0,0 τόσο, είναι εντελώς ελάχιστο. Εντάξει, υψηλό ήταν και όπως είναι και άλλα. Και καλό είναι όταν κατεβαίνει κάτι. Αλλά να μην είναι προεκλογικό. Μία σημαντική εξαίρεση είναι τα αλκοολούχα ποτά και τα ροφήματα, τα οποία θα παραμείνουν στο 24%. Δηλαδή, μπορεί ο καφές και τα υπόλοιπα ροφήματα που πολλούνται στα σούπερ μάρκετ να υπάγονται στο μειωμένο ΦΠΑ. Ωστόσο, στην καφετέρια, το σερβιριζόμενο ρόφημα της επιλογής σας θα συνεχίσει να κοστολογείται με 24% ΦΠΑ.